κάνεις, κοπελιά, γιατί φωνάζεις? Φώναξέ μου το Χριστίδη τώρα! Αυτός που καθάρισε τον Τάσο είναι ότι πιο σάπιο κυκλοφορεί εκεί έξω. Στην πιάτσα τον φωνάζουν πρίγκιπα. Μέχρι να μάθουμε την αλήθεια, φρόντισε να μην τη χάσουμε από τα μάτια μας και φρόντισε να την κρατήσει μακριά από τη Μυρτώ. Τι φοβάσαι? Αν στα αλήθεια είναι η κόρη μου, μπορεί κάλλιστα να με εκδικηθεί μέσω της αδελφής της. Όριμοι άνθρωποι είμαστε, δεν μας βγήκε το ερωτικό, ας προσπαθήσουμε σαν φίλοι. Εσύ κι εγώ φίλοι. Λοιπόν, τι λες? Εμείς θα τον βοηθήσουμε να ανέβει όσο γίνεται πιο γρήγορα και αυτός θα μας δείχνει έμπρακτα την ευγνωμοσύνη του κάθε φορά που θα του το ζητάμε. Επειδή δεν ξέρουμε τίποτα για αυτό το Θησέα Αλεξίου, θα φροντίσω να μάθουμε πριν κάνουμε οποιαδήποτε κουβέντα μαζί του. Αν τις επόμενες μέρες σου τηλεφωνήσω και σου ζητήσω να τα αφήσεις όλα και να έρθεις να με βρεις, θα το κάνεις χωρίς δεύτερη σκέψη. Δεν θα πεις τίποτα σε κανέναν και θα έρθεις να με συναντήσεις αμέσως. Μου το υπόσχεσαι. Με την υπόθεση του Ντίνου άργησες. Με τη Ρέα τα θαλάσσωσες. Δεν καταλαβαίνω, ειλικρινά δεν καταλαβαίνω τι έχεις πάθει. Συγκεντρώσου, μη με αναγκάσεις να πάρω μέτρα. Το μόνο που σου ζητάω είναι να με βγάλεις ένοχη. Θα το κάνεις? Όταν στην ίδια δουλειά διαφωνούν δύο άνθρωποι, ο ένας είναι άχρηστος. Άχρηστος θα είμαι αν με επιπτευτεί ο Χριστίδης. Γιατί τότε θα χάσεις τον μοναδικό άνθρωπο που μπορεί να σου λέει όλες σου τις κινήσεις. Ξέρω ότι στηρίζεσαι στις πλάτες της βιομηχανίας της νύφης σου. Αν γίνει καμιά στραβή και χωρίσιμο το γιο σου, η συμφωνία θα την αχτεί στον αέρα. Τη γλώσσα σου, Χριστιανέ μου. Μια χαρά είναι τα παιδιά. Μην παίρνεις και ορκό, ο Χρήστος είναι κολλημένος ακόμα με την πρώην του. Για μίλα καθαρά. Δεν τον αδικό όμως. Η Μυρτώ Βαρνέζη είναι πειρασμός. Κάθε μέρα δίπλα της πώς θα αντισταθεί. Τι εννοείς κάθε μέρα? Την έχω υποψήφια στην παράταξή μου. Για κάτσε, ρε Θησέα. Και που το λες τώρα. Γιατί συγγνώμη, με ρώτησε και δεν σου απάντησε. Τι έγινε, τι φοβάσαι? Έφτιασα αίμα για να τη διώξω από δίπλα του. Αλλά την περιμένεις. Φιδικό λοβό σαν τη μάνα της. Ξέρεις. Όχι καλά, αλλά από πού θα μοιάζε. Άκου να ξέρεις. Ανάμεσα στις οικογένειές μας υπάρχει βεντέτα. Αυτό ήταν ό,τι χειρότερο μπορούσε να συμβεί. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι η Μυρτώ Βαρνέζη είναι αξιόλογο πλάσμα, είναι δυναμική γυναίκα. Ο Χρήστος τα έχει δει όλα αυτά και τα έχει εκτιμήσει ανάλογα. Ένα θέμα την ώρα και τη στιγμή. Εσύ ρίξαξε να μπει στην παράταξη. Λοιπόν, κοίτα να προασπιστείς τα συμφέροντά μας τώρα, γιατί αν διαλυθεί ο γάμος, η ανάπλαση πάει περίπατο. Εσύ τα έκανες μπάχαλο, εσύ να το λύσεις. Διώξ' την. Ξέχνα το. Η Μυρτώ δίνει άλλο κύριο στην παράταξη. Λοιπόν, πήγε να πεις κανένα ισκάκι σπίτι. Έχει από κοντά το γιο σου, δεν θέλω οικογενειακά δράματα. Θα χάσουμε και οι δύο. Με τη σύμφωνη γνώμη ανακριτική εισαγγελέα, κρίνεσαι προφυλακιστέα μέχρι τη δίκη. Έλα, πάμε. Σε ευχαριστώ. Αυτή ήταν η καλύτερη απόφαση για μένα. Μην ανησυχείς. Δεν κινδυνεύω πια. Αυτοί που καλύπτεις μπορεί να έχουν ανθρώπους και μέσα στη φυλακή. Θέλω να προσέχεις. Έλα, Μυρτώ, τι έγινε? Το περίμενα ότι θα την προφυλάκησαν. Τι να πω, εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε πια τίποτα άλλο για αυτήν. Μακάρι στην επόμενη υπόθεση να στα δούμε πιο τυχεροί. Γεια. Τι έγινε, τι μούτρα είναι αυτά? Πέσαν τα καράβια σου έξω? Σε αυτό εδώ το γραφείο δεν κάνουμε πια αστιάκια με τη λέξη καράβια. Έλα, κάτσε. Έχασα τον Τίνο. Μόλις προφυλάξαν τη Ρέα. Δεν θα την έλεγες και ιδανική μέρα. Δεν είπε τελικά την αλήθεια? Όχι. Προτίμησε τη φυλακή από την ελευθερία. Τέτοια πλέμπα κυκλοφορεί στον υπόκοσμο. Σε κάνει να ξεχάσεις μέχρι και το όνομά σου. Όπως και να έχει, θέλω να σε ευχαριστήσω που βοήθησες στην υπόθεση. Και ποιος ξέρει, αν είχαμε λίγο περισσότερο χρόνο, μπορεί κάτι να καταφέρναμε, έτσι. Άρα πιστεύεις ότι θα είμαι χρήσιμη στο σώμα? Τι πράγμα, δεν το πιες αυτό? Γιατί αν πιστεύεις στις ικανότητές μου, θα χρειαστώ την υπογραφή σου. Πρόσληψη για τη θέση της ψυχιάτρου στην ασφάλεια. Τα κατάφερα. Αυτό θέλω να κάνω στη ζωή μου. Είμαι καλή στη δουλειά μου, μη μου τα αρνηθείς. Με έγραψες και κινήθηκες πίσω από την πλάτη μου. Τώρα, όσο και να χτυπιέσαι κάτω, δεν πρόκειται να το υπογράψω ποτέ.
άργησες. Τι ήρθαμε να κάνουμε εδώ? Σε παρακαλώ, ολόκληρη δεξίωση έχουμε. Ευκαιρία να ανοίξουμε τη θηρίδα με τα κοσμήματα και να βάλουμε ό,τι μας αρέσει. Απόψε θέλω να λάμπουμε. Αυτή ήταν η φοβερή έκπληξη. Έλα, μην μου το χαλάς. Εντάξει, δεν θα καθυστερήσουμε όμως και δεν θα φορτωθούμε κοσμήματα σαλατέρνης. Πάμε. Άλλα μου έλεγες όταν ήσουν μικρή. Τα βάζεις μπροστά στον καθρέφτη και τα ζαχάρωνες. Θυμάσαι πόσο μου είχες θυμώσει όταν τα πήρα από το σπίτι και τα έβαλα στη θηρίδα? Τόσο μου κόβε και εμένα, έλα πάμε. Τι είναι αυτό? Δωράκι από το γραφείο της θείας μου. Σε είχα προειδοποιήσει να κρατήσεις το στόμα σου κλειστό και δεν μ' άκουσες. Η απόλυσή σου. Την υπογράφεις, παίρνεις την αποζημίωση και φυλάκια. Καθάρισε η θεία της βρωμιές σου. Ωραίος άντρας είσαι. Καλά. Μάζεψε τα κεδίνια του και στα σχολεία. Θα φύγω ρε καθήκη, αλλά θα σε περιμένω απ' έξω. Πού θα πάει? Κάποια στιγμή θα βγεις και θα λογαριαστούμε. Κανόνισε να κάνεις καμιά χαζομάρα. Θα σου κάνω μήνυση και μετά δεν σε σώζει τίποτα. Η καλύτερη μου. Άνεργο με άφησες. Ευκαιρία να με μπουζουριάσουν. Θα έχω και δωρεάν φαΐ. Για να σε δούμε! Μάζεψε τα κουλά σου, ρε! Τι λέτε σοβαρά! Πώς θα σου δείξω, ρε! Παράτα με, ρε! Καλά θα με περάσου! Τι έγινε, ρε ξεφτύλα! Τώρα δεν γουστάρεις! Ερμιόνη! Ερμιόνη! Με χαρά σας προσκαλούμε στη δεξίωση για τον εορτασμό της καινούργιας μας παράταξης Νέα Αθήνα, που θα συμμετέχει στις επόμενες δημοτικές εκλογές. Δικηγορικό γραφείο Μυρτός Βαρνέζη. Τι δουλειά έχει αυτή με τα εγγένεια? Έχω πάρα πολλές δουλειές. Θα έρθει το βράδυ και θα έχω πάνω μου μόνο κοσμήματα. Λίγο το έχεις αυτό. Έλα, αγάπη μου, σε παρακαλώ. Είναι διαδικασία να ανοίξουν τη θηρίδα. Σου λέω ότι έχω καθυστερήσει. Λοιπόν, έχω απόλυτη εμπιστοσύνη στον Κούστο. Συντέλεξε για μένα ότι θέλεις, εγώ φεύγω. Περίμενε. Ληστεία! Μην κουνηθεί κανείς! Πίσω! Πίσω! Και εσείς, εδώ! Γρήγορα! Ψηλά τα χέρια σας να τα βλέπω! Όλοι! Κάτω όλοι! Κάτω είπα! Γέμισε τι! Γρήγορα! Γρήγορα! Κάτω εσύ! Θες να σου φυτέψω καμιά σφαίρα? Κάτω έχω πει! Γέμισε τι! Γρήγορα! Γρήγορα! Ούτε να το σκέφτεσαι! Γρήγορα! Τελείωνε! Αν ξαναπλησιάσεις τη Λία, θα σου σκοτώσω πώς θα δε! Γιώργο, τι κάνεις? Άφησέ τον! Ζητά συγγνώμη, ρε! Ζητά συγγνώμη! Κάνε αυτό που σου είπα τώρα! Τώρα! Ηρέμησε. Συγγνώμη. Άντε και στο διάλογο τώρα! Εμείς οι δυο δεν τελειώσαμε. Τι είπες, ρε! Αρκετά, άφησέ τον! Έτσι, Φιλόρε! Θέλεις να κρυφτείς! Μη σε πετύχω ξανά μπροστά μου! Πολύ αργείς! Τελείωνε! Δεν μπορώ να αναπνεύσω. Είδαμε, αγάπη μου, θα φύγει τώρα. Τι κάνετε εκεί? Εσένα σε ξέρω. Για σηκώ. Γρήγορα. Βγάλ' τα κεντώστα μου. Όχι εσύ. Μόνο η φραγκάτη. Τελείωνε. Χτύπησες. Όχι, εντάξει είμαι. Δεν έπρεπε να πλακωθείς με τον Μιχάλη. Σου είχα πει να μην ανακατευτείς. Το ξέρω, αλλά δεν μπορούσα. Έπρεπε να πάρει ένα μάθημα. Και το ξύλο είναι η λύση. Τύπησα γι' αυτόν, μόνο έτσι καταλαβαίνουν. Μετά από αυτό δεν πρόκειται να σε ενοχλήσει. Λυπάμαι που έγινε αυτό το σκηνικό μπροστά σου. Νόμιζα ότι δεν θα ερχόσουν σήμερα. Κι εγώ. Αλλά άλλαξαν τα πλάνα. Με πήρε η Θαλιά τηλέφωνο και μου είπε ότι θέλει να μιλήσουμε.
Πες μου, θα μείνει στην τάξη της. Μάλλον, δεν είμαι σίγουρη. Εγώ είμαι. Άντε, πήγαινε. Μην την κάνεις να περιμένει. Ωραία. Θα σε βρω μετά να μιλήσουμε, εντάξει? Μην κοιτάς εμένα με αυτό το βλέμμα και πάρε τώρα αυτό το χαρτί από μπροστά μου, γιατί δεν πρόκειται να το υπογράψω ποτέ. Δεν μπορείς να μου το κάνεις αυτό. Μπορώ και παραμπορώ. Σου είχα τονίσει ότι δεν θέλω να έρθει το σώμα και σε πήγες και το έκανες πίσω από την πλάτη μου. Έχουμε θέμα. Λέγε! Ληστεία σε τράπεζα. Το κερατό μου μέσα. Καλύτερα δεν μπορούσε να αρχίσει η μέρα. Πάμε. Κάνε γρήγορα. Πολύ αργείς. Κάτω εσείς. Μην κινείστε. Τελείωνε. Καλημέρα στην πιο όμορφη μανούλα. Στασιμό. Σαν τρελός. Ο μικρός δεν ξύπνησε. Όχι ο ύπναρας. Κοιμάται τον ύπνο του δικαίου. Και δεν είναι ο μόνος. Από ό,τι φαίνεται έπρεπε να δω αυτό για να ξυπνήσω. Τι εννοείς? Γιατί δεν μου είπες τίποτα για τη δεξίωση? Έχεις σκοπό να πας μόνος σου? Έλα και με σκάλωσες, αυτό ήτανε. Απλά τελευταία έχω πολλά τρεξίματα και το ξέχασα. Δεν ξέρω καν αν θα πάω. Συγγνώμη, σε παρεξήγησα. Μάλλον γι' αυτό ξέχασες να μου πεις ότι είναι στην παράταξη και Μυρτώ Βαρνέζη. Πήγαινε με τους άλλους. Γρήγορα. Γρήγορα. Εμείς μπλοκάρουμε την είσοδο. Πηγαίνετε κατευθείαν στο έξοδο κινδύνου. Κάτω. Μην κουνηθεί κανείς. Μην κουνηθεί κανείς. Το κτίριο είναι περικυκλωμένο. Πάτσε στο συναγερμό. Όχι, σε παρακαλώ, δεν έκανα τίποτα. Γιατί το κάνεις αυτό, γαμώτο? Γιατί το κάνεις αυτό? Η μόνη λύση που έχεις είναι να παραδοθείς. Πήγες έξω ήσυχα και δεν θα πάθει κανείς τίποτα. Εσύ, έλα μαζί μου. Όχι. Γιατί κάνει έτσι αυτή? Τι σου είναι? Δεν την ξέρω. Κάτω εσύ. Κάτω. Άρη, κάτι γίνεται. Ήρεμα, παιδιά, ήρεμα. Δεν πυροβολεί κανένας, αν δεν το πω εγώ. Άνοιξε την πόρτα. Έχω όμηρο. Κάτω τα όπλα. Κάτω τα όπλα τώρα. Γιατί δεν μου είπες ότι είναι και η προηγούμενά σου στην παράταξη? Θα στο έλεγα. Πότε? Μετά τις εκλογές? Έχεις δίκιο, λάθος μου. Θα επανορθώσω όμως. Αφού έχεις πρόβλημα θα... Θα αποσύρεις την υποψηφιότητά σου? Ναι. Νομίζω πως είναι το καλύτερο που μπορώ να κάνω. Αν δεν έχεις ξεπεράσει τη Μυρτώ, να είναι. Ισχύει κάτι τέτοιο? Όχι βέβαια. Τότε δεν υπάρχει λόγος να διακόψεις την πολιτική σου καριέρα. Κοίτα, δεν θέλω να μπει η ζήλια ανάμεσά μας. Για τόσο ανασφαλή με έχεις. Αγάπη μου, δεν είμαι καμιά χαζή γυναικούλα. Σιγά μη ζηλέψω τη Μυρτώ. Νιώθω την αγάπη σου. Ξέρω ότι δεν θα γαλούσες την οικογένειά σου για μια παλιά καψούρα. Να σου πω. Δεν θέλω να κάνεις περίεργες σκέψεις. Η απόφασή μου να μπλεχτώ με την πολιτική δεν έχει καμία σχέση με τη Μυρτώ. Απλά έτυχε να είναι στην ίδια παράταξη, τίποτα άλλο. Ας είναι όπου θέλει. Δεν έχω τίποτα να φοβηθώ από αυτήν. Εμένα άλλο με προβληματίζει και θέλω μια απάντηση. Τι? Γιατί γίνονται τα εγγένεια στο γραφείο της Μυρτώς? Θέλω να μου φέρετε ένα αυτοκίνητο. Σε μισή ώρα να είναι εδώ. Θα πάρω και αυτή μαζί μου. Αν νιώσω κάπου ασφαλής θα την αφήσω ελεύθερη. Να είναι εδώ σε μισή ώρα. Αλλιώς θα αρχίσω να καθαρίζω κόσμο. Θα ξεκινήσω από τη θεατρίνα. Ρε εσύ, αυτή δεν ήταν η ηθοποιός η Βαρνέζη, ναι. Τι θέλεις εσύ εδώ? Θέλω να μιλήσουμε. Δεν έχουμε να πούμε τίποτα. Την τελευταία φορά ήμουν απόλυτα ξεκάθαρη. Μαθήματα τέλος. Δεν φεύγω, αν δεν μου πεις το λόγο. Με κορόιδεψες, Έλλη. Αυτός είναι ο λόγος. Έβριζε τη Βαρνέζη και ξαφνικά έγινε στο σκυλάκι της. Αυτές οι συμπεριφορές εμένα με ανακατεύουν. Δεν θέλω παρεδώσε με άτομα που άλλα λένε και άλλα κάνουν. Ούτε κι εγώ. Ευκαιρία λοιπόν να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Δεν μου απαντάς όμως. Γιατί γίνονται τα εγγένεια στο γραφείο της Μυρτώς? Εκεί θα στηθεί η έδρα της παράταξης. Φυσικά. Ξέρει τι κάνει η κυρία. Τι εννοείς? Σαν να διαβάζω από τώρα τους τίτλους της εφημερίδας. Η Νέα Αθήνα εδρεύει στα δικηγορικά γραφεία της Μυρτώς Βαρνέζη. Βρήκε τον καλύτερο τρόπο να προβάλλει το όνομά της. Τι είναι αυτά που λες? Σημασία έχει να ακουστεί η παράταξη. Όλοι αγωνιζόμαστε για ένα κοινό σκοπό. Δεν είναι και τόσο ομαδικό σπόρ η πολιτική, αγάπη μου. Σταμάτα να μηνοπολείς. Η κάλπη δεν θα αναδείξει πολλούς νικητές. Και αν θέλεις να είσαι ένας από αυτούς, πρέπει να αγωνιστείς μόνος σου. Από ό,τι φαίνεται, η Βαρνέζη το έχει πιάσει το νόημα. Και έχει και καλή στρατηγική. Αν δεν κάνεις κάτι άμεσα, σε βλέπω να τρως τη σκόνη της. Και δεν είναι αυτό που θέλεις, έτσι? Δεν είμαι το σκυλάκι της. Αν πιστεύεις κάτι τέτοιο, κάνεις τεράστιο λάθος.
Αλλά θέλω να την καταστρέψω. Με αυτό το σκοπό ξυπνάω κάθε πρωί. Δεν ξέρω τι έχει κάνει σε σένα, αλλά αποκλείεται να τη μισείς περισσότερο από μένα. τελικά είσαι πολύ καλή ηθοποιός, Δεν παίζω θέατρο. Την αλήθεια σου λέω. Κάποτε σου ζήτησα να με μάθεις πώς να κρύβω το μίσος μου. Το θυμάσαι? Πώς μπορείς να δείξεις σε κάποιον το θαυμασμό σου, ενώ τον μισείς με όλη σου τη δύναμη. Αυτό μπορείς να μου το διδάξεις? Τι προσπαθείς να μου πεις? Ήρθα σε σένα για να με εκπαιδεύσεις. Ξέρεις κάτι? Σε βοήθησα να πλησιάσεις την αντίζηλό μου. Τι σου έκανε? Μου έκλεψε τη ζωή. Μου πήρε το μοναδικό άντρα που αγάπησα. Η Βάλια μου έκλεψε το Μενέλαο. Πέρασε η ώρα. Σήκω να πάμε μια βόλτα προς τα έξω. Ποιος είναι? Αστυνόμος Χριστίδης. Μαζί θα μιλάμε από εδώ και πέρα. Φέρε ένα αυτοκίνητο να τελειώνουμε. Το έχουμε ζητήσει και περιμένουμε. Έχεις 10 λεπτά. Αν περάσουν κι αυτά, θα γίνει χαμός εδώ μέσα. Άκουσα με. Προσπαθώ να σε βοηθήσω. Για να πάρεις όμως αυτό που θέλεις, θα πρέπει και εσύ να συνεργαστείς μαζί μας. Τι σημαίνει αυτό? Κράτα έναν όμηρο και άσε τους υπόλοιπους να φύγουν. Ένας φτάνει για να πετύχεις το στόχο σου. Πώς θα τους κουμαντάρεις όλους αυτούς? Κράτα λοιπόν ένα και άσε τους υπόλοιπους να φύγουν. Τι παιχνίδι πας να μου παίξεις? Κανένα. Κοίταξε, εμείς έτσι κι αλλιώς είτε 10 έχεις είτε έναν, με τον ίδιο τρόπο θα λειτουργήσουμε. Μην ταλαιπωρείς λοιπόν άδικα τόσο κόσμο. Σηκωθείτε. Όχι εσύ. Εσύ θα μείνεις εδώ. Γιατί? Η διασημότητα έχει και το τίμημά της. Άσε τη Βαρνέζη, θα μείνω εγώ. Όχι. Θέλω να μείνω. Μυρτώ, σταμάτα. Είναι που δεν την ξέρεις. Τι σου είναι? Κόρη της είμαι, θα μείνω εγώ. Άστε να φύγει. Θα μείνετε μαζί μου και οι δύο. Είναι κρίμα να σας χωρίσω. Εσείς, μαζί μου. Θα κάνετε ακριβώς ό,τι σας πω. Εδώ. Γιατί το έκανες τώρα αυτό? Δηλαδή να αντιμετωπίζω σαν εχθρούς τους υποψήφιους της παράταξής μου. Αυτό μου λες? Σε συμβουλεύω να ετοιμαστείς για ένα βρώμικο πόλεμο. Δεν έχω καμία διάθεση να μπλεχτώ ούτε σε πολέμους, ούτε σε ίδρυκες, ούτε σε τίποτα. Έχεις σκοπό να μην πολεμήσεις κανένα συναγωνιστή σου ή μόνο η Βαρνέζη τη γλιτώνει? Αρχίσαμε. Πριν από λίγο δεν μου έλεγες ότι μου έχεις εμπιστοσύνη και ότι δεν ζηλεύεις. Τι ήταν αυτά? Λόγια του αέρα? Όχι βέβαια. Δεν φαίνεται. Μου είπες ότι δεν έχω κανένα λόγο να ανησυχώ, σωστά? Σωστά. Άρα σε πιστεύω. Ξέρω ότι ο άντρας μου βάζει πάνω απ' όλα την οικογένειά του. Και ότι θα μας προδώσει ποτέ. Έλα τώρα, τι με κοιτάς έτσι? Θες να δημιουργήσουμε πρόβλημα εκεί που δεν υπάρχει? Όχι βέβαια. Τότε πάρε μαγκαλιά. Ο τύπος είναι πρωτάρης. Δεν πρόκειται να το τραβήξει. Λες να τους αφήσει? Κοίτα, ήδη τους άφησε. Να σου πω, κράτησε την Βαρνέζη, Ναι, και την κόρη της. Ξέρεις. Τι έγινε? Ο ληστής κρατάει Βλέπεις? στους εργαζόμενους. Είναι εδώ δίπλα. Και κάποιους πελάτες, μεταξύ των οποίων τη γνωστή ηθοποιό Βάλια Βαρνέζη και την κόρη της Μυρτώ Βαρνέζη. Δεν το πιστεύω. Έλα, παπά. Καλά. Τι? Πότε? Θα προσπαθήσω να έρθω. Μη μου φωνάει, σε παρακαλώ. Το ξέρεις ότι δεν μου είναι καθόλου εύκολο αυτό. Θα μιλήσουμε. Γεια. Εδώ είσαι. Πάμε. Πρέπει να με βοηθήσεις. Ξεκίνησες πάλι τα ίδια. Σε παρακαλώ. Πες μου τι σκέφτηκες την πρόταση που σου έκανα. Δεν υπάρχει περίπτωση να φύγεις από εδώ μέσα με τις δικές μου πλάτες. Ξέχνά το. Σε εκετεύω. Η μητέρα μου είναι πολύ άρρωστη και πρέπει να πάω να τη δω. Έχει μπει στο νοσοκομείο. Δεν υπάρχει περίπτωση, σου λέω. Δεν μου λες. Πού νοσηλεύεται η μάνα σου? Στον παλί. Τι λες? Ετοιμάσαι για το παιδάκι, βλέπω, Και μάλιστα μακρινό. Όχι.
Έψαχνα να βρω ένα μέρος για να φύγω. Αλλά τελευταία στιγμή με πήρε ο πατέρας μου τηλέφωνο και μου άλλαξε όλα τα σχέδια. Τώρα το μόνο που θέλω είναι να πάω στο χωριό μου. Πίστεψε με, σε παρακαλώ, με χρειάζεται η μητέρα μου. Sorry, αλλά δεν μπορώ να βοηθήσω. Α, ναι. Όταν εγώ όμως σε βοήθησα ήταν καλά. Μου έσωσε το δωμάρι και για αντάλλαγμα μου ζητάς να πεθάνω. Όχι, θα είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Δεν θα καταλάβει τίποτα ο Ανδρέου, το υπόσχομαι. Τώρα το πιστεύεις αυτό που λες. Και αν δεν πέσει το εσύ κατάφερες και τι έκανες. Μόλις πάρει χαμπάρι ότι λείπεις, θα με θάψει ζωντανό. Ξεχνά το. Δεν μπορώ να βοηθήσω. Αλλά είσαι πάρα πολύ μεγάλο κάφρος τελικά. Μόνο να παίρνεις, ξέρεις. Ναι, όταν έκανες την πλακιά και μπήκε στο απαγορευμένο δωμάτιο, ποιος έκλεισε το συναγερμό. Ποιος διέγραψε το υλικό από τις κάμερες ασφαλείας. Εγώ. Δεν σου χρωστάω λοιπόν κανένα χατήρι. Καμία βοήθεια. Καλά, δε. Εσένα δεν σε γέννησε μάνα. Δεν έχεις μάνα. Ξεκόλα, σταμάτα. Ο Ανδρέο πεινάει, πάμε. Και θέλει να φάει από τα χεράκια σου. Βράντε παράτα μας. Έχω μια ειδική αποστολή. Η πεταλουδίτσα μου θέλει να συνεργαστώ με ένα τύπο. Αλλά πριν κάνω την οποιαδήποτε κίνηση θέλω να ξέρω τα πάντα για αυτόν. Πώς τον λένε? Αλεξίου. Θησέα Αλεξίου. Ο αντιδήμαρχος. Έλα, η Ανθή είμαι. Έχουμε κανένα νέο με το τεστ DNA? Ακόμα? Συγγνώμη, το ξέρω ότι σε έχω ζαλίσει, αλλά βιάζομαι πολύ. Εντάξει, θα περιμένω μέχρι το απόγευμα. Μην με ξεχάσεις. Ευχαριστώ. Ο ληστής κρατάει όμηρους τους εργαζόμενους καθώς και κάποιους πελάτες, μεταξύ των οποίων τη γνωστή ηθοποιό Βάλια Βαρνέζη και την κόρη της Μυρτώ Βαρνέζη. Δηλαδή μπορώ να επιστρέψω στο μάθημά σου. Και πολύ άργησες. Δεν καταλαβαίνω πώς αυτή η ξαφνική αλλαγή από τη μία μέρα στην άλλη. Το σκέφτηκα πιο ψύχρεμα και νομίζω πως έκρινα λιγάκι αυστηρά για το παράπτωμά σου. Γιατί νομίζω ότι κάτι μου κρύβεις? Δεν μπορεί. Κάποιος επηρέασε. Ναι. Η αγάπη σου για το χορό και οι δυνατότητές σου φυσικά. Αυτές τις ήξερες και πριν. Ναι, αλλά δεν ήξερα για την υποτροφία που θα δώσει η σχολή μας. 2 από τους μαθητές μας φέτος το καλοκαίρι θα φύγουν για Αγγλία. Θα παρακολουθήσουν ένα τρίμηνο σεμινάριο σε μια πολύ καλή σχολή χορού. Με όλα τα έξοδα πληρωμένα φυσικά. Θα ήταν κρίμα λοιπόν να σου στερήσω μια τέτοια ευκαιρία. Και διάλεξες εμένα. Θα προτείνω εσένα. Τι έγινε, γιατί σκοτεινιάσες? Μη μου πεις ότι δεν θες να πας. Δεν είναι αυτό, σαν τρελή θέλω. Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω πώς έγινε αυτή η ξαφνική στροφή. Γιατί το σκάλιζες περισσότερο? Μπορεί κάποιος να με βοήθησε, μπορεί να το σκέφτηκα και μόνη μου. Σε έκρινα αυστηρά. Σημασία έχει όμως ότι είσαι εδώ. Παραλίγο να χάσω τη μαθήτριά μου. Ελπίζω μόνο να πρόλαβα και να μην έχει πάει ήδη σε άλλη σχολή. Και σε άλλο πλανήτη να ήμουνα, για το μάθημά σου θα ερχόμουν. Άρα τα λέμε αύριο. Τα λέμε αύριο. Ευχαριστώ. Έχω καλά νέα. Πού είναι ο Γιώργος? Ψάχνει για δουλειά. Τι? Το σούταρε η διευθύντρια. Ήταν μέσα στην τράπεζα όταν μπήκε ένας οπλισμένος επίδοξος ληστής. Οι 2 γυναίκες κρατούνται εδώ και ώρα. Τι έπαθες, Χριστό? Τι με ρωτάς? Δεν βλέπεις τι συμβαίνει? Βλέπω, δεν είμαι τυφλή. Γιατί έχασες το χρώμα σου, το καταλαβαίνω. Ανησυχώ, Κλέρι. Δεν θέλω να πάθουμε κακό 2 αθώοι άνθρωποι. Κανείς δεν θέλει. Άσε που το αποκλείω. Σιγά με να αφήσει η αστυνομία ολόκληρη Βάλια Βαρνέζη εκτεθειμένη. Όλο και κάποιο σχέδιο θα έχουν για να τη βγάλουν από εκεί μέσα. Ποια να βγάλουν και από πού? Τη Βαρνέζη και την κόρη της. Ένας τύπος μπήκε να ληστέψει, τους πέτυχε μέσα και τις κρατάει ομήρους. Έχει όπλο. Λογικά. Ανάψε τη την να γλιτώσουμε. Είσαι σοβαρός? Τι είναι αυτά που λες? Άλλο να μην χωνεύεις τη Βαρνέζη και άλλο να έφυγες να πάθει κάτι κακό. Δεν τρέπεσαι καθόλου. Άι, κάνε μαστιχάρι. Το Βαρνεζέικο έφαγε τη μισή Σύρο. Μαζί και τον πατέρα μου. Τον παππού σου δηλαδή. Να πάει στα τσακίδια και αυτή και η κόρη της και όλο της το σόι. Βαρέθηκα. Τόσα χρόνια κολλημένο σε αυτή την ιστορία. Άκου να σου πω. Αυτή η ιστορία είναι η ιστορία της οικογένειάς μας. Να τη θυμάσαι καλά. Ειδικά τώρα. Τώρα που θα έχεις κάθε μέρα στα πόδια σου την κόρη της. Και εσύ που το ξέρεις? Πέρασα από το γραφείο του Αλεξίου σήμερα. Γιατί? Για να δω τι κάνει. Τι γιατί, μωρέ. Έχουμε τα εγγένεια του εμπορικού σε λίγες μέρες. Και πώς πήγε η κουβέντα στη Μυρτώ? Όταν το ανοίξει ο αντιδήμαρχος δεν ξέρει να το κλείσει. Μέσα σε όλα τα άλλα μου είπε και αυτό.
Άκουμε, Λεβέντη μου. Πρέπει να την έχεις στο νου σου αυτή την κάρια. Είναι ύπουλη σαν τη μάνα της. Θα κοιτάξει να σε φάει. Γιατί μην το κάνεις αυτό? Βαλτίζετε όλη σήμερα. Ξύπνα επιτέλους. Αυτό το κομμενάκι το μόνο που επιδιώκει είναι μια καλή θέση μέσα στην παράταξη. Μόλις αντιληφθεί ότι έχεις τις διπλάσιες ικανότητες από αυτήν, θα πέσει να σε φάει. Σταματά, έτσι. Εσύ όλα τα ξέρεις και παντού ανακατεύεσαι. Προσπαθώ να σου δώσω καμιά συμβουλή της προκοπής, αλλά. Τη βεντέτα προσπαθείς να διαιωνίσεις. Μόνο αυτό σε νοιάζει. Αλλά όχι. Εγώ και η Μυρτώ δεν θα συνεχίσουμε αυτόν τον ηλίθιο πόλεμο. Από ό,τι βλέπω, η σχέση σου με τη διπλωματία δεν είναι και η καλύτερη. Δεν το πιάσα. Όσο κοντράρεις το γιο σου με τη Μυρτώ, τόσο θα τον σπρώχνεις κοντά της. Και αυτό είναι κάτι που δεν υπάρχει περίπτωση να το ανεχτώ. Αν δεν μου τα πρίξεις μια μέρα, θα σκάσεις. Λέγε τι θες να κάνω. Πρώτον, να χειρίζεσαι το θέμα πιο λεπτά, πιο διακριτικά. Ξέρεις τι σημαίνουν αυτές οι λέξεις? Κομμένες οι ηρωνίες. Πάμε παρακάτω. Δεύτερον, θέλω να μου πεις τα πάντα για αυτή τη βεντέτα. Κάτι μου λέει πως αυτές οι πληροφορίες θα μου φανούν πάρα πολύ χρήσιμες. Όταν γνώρισα τον Μενέλαο, ήμουν στο απόγειο της καριέρας μου. Τον ερωτεύτηκα τρελά από το πρώτο λεπτό. Στο πρόσωπό του βρήκα ότι ψάχνει μια γυναίκα για να βρει έναν άντρα. Ήταν δραστήριος, έξυπνος, τρυφερός, είχε χιούμορ. Μαζί του ένιωθα ασφάλεια. Εκείνος αγαπούσε? Έτσι έδειχνε. Σχεδιάζαμε να παντρευτούμε. Εκείνη την περίοδο ανέβαζα μια πολύ μεγάλη παραγωγή με πολλούς ηθοποιούς. Ανάμεσά τους ήταν και η Βάλια. Όμορφη, είχε ταλέντο, ξεχώριζε. Πώς τα πηγαίνατε? Τη συμπαθούσα πάρα πολύ. Έλεγα όποιος πειράξει τη Βάλια θα έχει να κάνει μαζί μου. Δεν ήξερα πόσο σκάρτη ήταν. Τι έκανε? Δεν είναι δύσκολο να φανταστείς. Επιστράτευσε όλα της τα προσόντα, έβαλε στο μάτι το Μενέλαο μέχρι που κατάφερε να τον ξελογιάσει. Δεν θα ξεχάσω την ημέρα που ήρθε και μου ζήτησε να χωρίσουμε. Είμαι ερωτευμένος με τη Βάλια, μου είπε. Φέρατε το αυτοκίνητο. Σε λίγη ώρα θα το έχεις. Γιατί κράτησες 2? Δεν μου πήγαινε να χωρίσω μάνα και κορή. Είναι καλά, μην ανησυχείς. Τις προσέχω. Αν όμως βρω κανένα μπλόκο στο δρόμο. Όχι, όχι, αυτό βγάλω το από το μυαλό σου. Δεν πρόκειται να γίνει. Δώσε μου την κόρη της Βαρνέζη. Είναι καλά, σου είπα. Δεν με πιστεύεις? Μόνο να βεβαιωθώ, δεν είναι και τόσο φοβερό αυτό που συζητάω. Μικρή, θέλω να σου μιλήσουν. Έλα. Ναι, Έλα, Μυρτώ. Ο Χριστίδης είμαι, είσαι καλά? εσύ. Ωραία. Μίλησέ μου, σε παρακαλώ. Καλά είμαι, μην ανησυχείς. Μη φοβάσαι. Σε λίγη ώρα θα έχουν τελειώσει όλα. Εγώ είμαι εδώ. Τότε δεν φοβάμαι. Μυρτώ. Τι θα κάνουμε, θα τον αφήσουμε να μπει στο αυτοκίνητο? Με 2 ομήρους, ούτε για αστείο. Έχεις κάποιο σχέδιο? Πάντα. Αυτή ήταν η αρχή του τέλους μου. Παράτησα το θέατρο, τα πάντα. Κλειστικά στον εαυτό μου και το ρίξα στο ποτό. Εγώ σάπιζα και η Βάλια με σουρανούσε. Με τις πλάτες του Βαρνέζη όμως. Σε εκμεταλλεύτηκε όσο δεν πάει άλλο και έτσι κατάφερε να γίνει μεγάλη ντίβα. Αυτό που με πονάει περισσότερο, ξέρεις ποιο είναι? Ότι δεν τον αγάπησε. Το χρησιμοποίησε μέχρι να πετύχει το στόχο της. Όταν πέθανε ο Μενέλαος, άνοιξα την τηλεόραση και το πρώτο πλάνο που είδα ήταν το πρόσωπό της. Το έπαιζε θλιμμένη, συντετριμένη. Δεν ξέρεις τι ευχήθηκα? Μακάρι να βρεθεί ένας άνθρωπος στο δρόμο της που να την κάνει να αισθανθεί τον ίδιο πόνο που αισθάνθηκα κι εγώ εξαιτίας της. Μια ερωτική απογοήτευση δεν θα καταστρέψει τη Βαρνέζη. Μην υποτιμάς τη δύναμη του έρωτα. Ο πόνος που μπορεί να προκαλέσει είναι ασύλληπτος. Λίγοι είναι αυτοί που αντέχουν. Η Βάλια μάλλον ανήκει σε αυτούς. Όχι για πολύ ακόμα. Μεγαλώνει. Σύντομα θα αναζητήσει μια σχέση που να την κάνει να νιώθει ασφάλεια, τρυφερότητα. Η μέρα που θα την πατήσει σαν μικρό κοριτσάκι πλησιάζει. Πιστεύεις ότι... Αρκετά. Σου είπα όσα ήθελες να μάθεις και πολύ περισσότερο από αυτά που πρέπει να κάνεις. Θέλω να φύγεις τώρα. Ακόμα αμφιβάλλεις για μένα? Καρφί δεν μου καίγεται. Όποιος και να είναι ο πραγματικός σου σκοπός, κράτησέ τον για τον εαυτό σου. Φύγε, δεν θέλω να σε ξαναδώ. Δεν θέλω κανέναν που να μου θυμίζει εκείνη. Καταλαβαίνω. Φύγε, σε παρακαλώ. Σε ευχαριστώ. Αν δεν ήσουν εσύ, δεν θα μπορούσα να πλησιάσω τη Βάλια. Μην κάτσεις για πολύ καιρό κοντά της. Αυτή η γυναίκα μπορεί να καταστρέψει ό,τι ωραιότερο έχεις μέσα σου. Δεν θα προλάβει. Θα της πάρει πολύ χρόνο για να τα καταφέρει. Και εγώ θα την καταστρέψω σύντομα. Πολύ σύντομα. Ετοιμαστείτε.
Σε λίγο φεύγουμε. Μόνο εγώ θα έρθω μαζί σου. Η κόρη μου θα μείνει εδώ. Μαμά! Εγώ κάνω κουμάντο εδώ, όχι εσύ. Ένα ανθρωπάκι είσαι και τίποτα παραπάνω. Ένα κακομοίρης που μπήκε εδώ μέσα και δεν έχει ιδέα ούτε από όπλα ούτε από ληστείες. Μπήκε εδώ και νομίζεις ότι θα γίνουν όλα μαγικά. Δεν έχει ιδέα πώς έφτασα μέχρι εδώ. Και ούτε θέλω να μάθω τη μελόιστοριούλα σου. Βέβαια, εσύ είσαι πλούσια. Χαίστηκες για τη ζωή των άλλων. Η πλούσια όμως θα σε βοηθήσει να βγεις από εδώ μέσα. Λοιπόν, για να τελειώνουμε. Η κόρη μου θα μείνει εδώ. Όχι, σταμάτα. Τι είπες? Κατά ηλίκια, όχι σε μένα, δεν σε φοβάμαι. Θα έπρεπε. Άκουσε με τώρα, άκουσε με. Αν η κατάσταση κάποια στιγμή αρχίσει να ξεφεύγει, εμείς θα μπούμε από εδώ. Από εδώ, κατάλαβες? Εντάξει. Να περάσω. Είναι η οικογένειά μου, για όνομα του Θεού. Αφήστε με, σας λέω, σας παρακαλώ. Γιώργο, άστη, Γιώργο. Πείτε μου, σας παρακαλώ. Κοντεύω να τρελαθώ, τι γίνεται? Καταρχήν, ποια είσαι, κοπέλα μου? Είμαι συνεργάτης της Φάγιας. Ωραία. Αδερφή της, οικογένειά της. Εντάξει. Σας παρακαλώ. Πείτε μου, είναι καλά? Είμαι αυτό. Μίλησατε μαζί της. Άκουσε με. Όλα είναι υπό έλεγχο, εντάξει? Τι σημαίνει αυτό? Σας παρακαλώ, αφήστε μας να κάνουμε τη δουλειά μας. Θα σας ενημερώσουμε όταν έρθει η ώρα. Ελάτε μαζί μου. Ελάτε μαζί μου, σας παρακαλώ. Μην ανησυχείτε. Τι νομίζεις? Ότι παίζεις σε ταινία? Ότι αυτό εδώ είναι ψεύτικο? Δεν νομίζω τίποτα. Εγώ θα έρθω μαζί σου και η κόρη μου θα μείνει εδώ. Εγώ αποφασίσω εδώ μέσα. Τρέμεις ολόκληρος, κοίταξε πως είσαι. Δεν μπορείς να σταθείς στα πόδια σου. Δεν σε συμφέρει να κουβαλάς τόσους πολλούς μαζί σου. Εγώ σου φτάνω να πετύχεις αυτό που θέλεις. Άλλη μια λέξη να πεις και... Δεν μπορείς να σκεφτείς λογικά τώρα, άκουσέ με. Θα στην ανάψω! Σε παρακαλώ, μη. Δεν το κάνεις, σε παρακαλώ. Άλλο ληστεία και άλλο φόνος. Από αύριο η Λία επιστρέφει στο μάθημα. Τα μάτια μου θα είναι καρφωμένα πάνω σου. Πρόσεξε καλά τις κινήσεις σου. Συνεννοηθήκαμε? Λία, θες κάτι? Ναι. Να πω 2 λόγια σε αυτό το πράγμα που έχεις δίπλα σου. Πόσο χαμηλά μπορείς να πέσει, μου λες? Δεν κατάλαβα. Τρέχεις σαν κομμενίτσα πίσω από τη θεία σου και ζητάς να σε καλύψει για πάρτι σου. Τόσο ξεφτύλας πια. Πρόσεχε πώς μου μιλάς. Ένα πράγμα θα σου πω. Αν δεν πάρει ο Γιώργος τη δουλειά του πίσω, θα μάθει όλη η σχολή τι μου έκανες. Λία, σε παρακαλώ, ηρέμησε. Εσύ τα ξέρεις όλα σου, τα από ο Γιώργος, έτσι δεν είναι? Και αντί να την πληρώσει αυτό, έχασε το παιδί τη δουλειά του. Λέει αλήθεια. Απέλησαν τον Γιώργο. Ο τύπος από εδώ φρόντισε να του δώσει ένα μάθημα. Και αν δεν καθίσεις ήσυχα, η επόμενη θα είσαι εσύ. Τι έγινε, άρχισες πάλι τις απειλές σου? Μην δοκιμάζεις τα ωριά μου. Σε κάλυψα ήδη 1 φορά, δεν σε παίρνει. Άλλαξε ύφος και φύγε αμέσως. Θέλω να μιλήσω με τη Λία. Πρέπει να μπει μια τελεία σε αυτή την ιστορία. Και αν δεν καταφέρεις, πες μου να αναλάβω δράση. Έχω μια μέθοδο πιο αποτελεσματική. Βγες έξω τώρα. Αυτό είναι όλο. Ξέρεις την αλήθεια και δεν κάνεις τίποτα. Πώς ανέχεσαι μια τέτοια συμπεριφορά? Μου είπε να μην δώσω συνέχεια στο θέμα. Αν το κάνω, θα χάσω τη θέση μου. Και εσύ δεν θα είσαι εδώ. Η διευθύντρια δεν μπορεί να δεχτεί τίποτα αρνητικό για τον Μιχάλη. Του έχει μεγάλη αδυναμία. Σημασία όμως έχει ότι τα ξέρω όλα. Δεν είσαι πια μόνη σου, έχεις και εμένα εδώ πέρα. Και είσαι εδώ. Πρέπει όμως να τα αφήσουμε όλα στην άκρη και να προχωρήσουμε. Και ο Γιώργος έχασε τη δουλειά του. Αν μπορούσα να κάνω κάτι γι' αυτόν, θα το έκανα. Πίστεψε με. Αλλά δεν μπορείς. Δεν περίμενα ποτέ ότι θα έρθει η σειρά μου να πω κάτι τέτοιο. Με απογοήτευσες. Ελπίζουμε η ομιλία για τη Βάλια Βαρνέζη και την κόρη της να έχει αίσιο τέλος. Δυστυχώς όμως μια είδηση της τελευταίας στιγμής μιλάει για πυροβολισμό που ακούστηκε πριν από λίγο από το εσωτερικό της τράπεζας. Ακόμα δεν έχει γίνει γνωστό αν κάποια από τις 2 γυναίκες τραυματίστηκε. Για να ενημερώνεστε για τις εξελίξεις, μείνετε συντονισμένοι εδώ. Ναι. Τι έγινε, γιατί ακούστηκε πυροβολισμός? Για να σου δείξω ότι δεν αστειεύομαι. Οκ. Στον αέρα βάρεσα. Αλλά η επόμενη θα πάει καρφί στο κεφάλι της θεατρίνας. Δεν είσαι εντάξει τώρα. Έχω κάνει τόσο αγώνα για σένα. Με το ζόρι τους κρατάω τόση ώρα τις ειδικές δυνάμεις να μπουκάρουν μέσα και σε γαζώσουν. Δεν μπορώ να τα κάνω όλα μόνος μου. Πρέπει να συνεργαστείς κι εσύ. Δεν φταίω εγώ. Μου γύρισε το μάτι. Η θεατρίνα με έφερε στα ωριά μου. Κοίτα να ηρεμήσεις. Φέρτε μου το αμάξι να φύγω. Αυτό θέλω μόνο. Μη μ' αφήνετε άλλο εδώ μέσα. Λίγο ακόμα και θα κάνω κακό. Το ξέρεις. Γιατί? Επειδή μια γυναίκα σε τσίτωσε? Έλα τώρα, αξίζει τον κόπο. Έχουν το χάρισμα να γίνονται ανυπόφορες, το ξέρουμε. Καλό έχει και να καταστρέψει τη ζωή σου, δεν έχω δίκιο. Την κατέστρεψα ήδη. Πάει. Όλα τελείωσαν. Όχι, όχι, μην το λες αυτό. Τίποτα δεν έχει τελειώσει. Σε 2 λεπτά θα είσαι μέσα στο αυτοκίνητο και θα φύγεις. Θα είναι απλά σαν να βλέπεις ένα άσχημο όνειρο. Μη μου τη φέρεις. Όχι, έχεις το λόγο μου. Αλλά άκουσα με. Θα σου κάνω μια πρόταση.
Τουλάχιστον προσφέρει θέαμα. Τι. Το μαγειρική, άστα. Μόνο μελέτα ξέρω να φτιάχνω. Αν ήξερα ότι με προορίζει για δούλα, θα εκπαιδευόμουν καλύτερα. Δεν σε φοβάμαι εσένα. Θα μάθεις, είσαι εξήμια. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Σ' αρέσει να με βλέπεις αυτό το χάλι? Μη μου το παίζει με αθλημένη. Αποφάσισα να σου δώσω ένα μάθημα. Μέχρι να το εμπεδώσεις, δεν πρόκειται να σταματήσω. Δεν έχω ανάγκη το δικό σου μάθημα και από μόνη μου ξέρω πόσο σκληρή είναι αυτή η ζωή. Σταμάτα πια να παίζεις με τα νεύρα μου, δεν βαρέθηκες. Εκμεταλλεύσου τα προσόντα μου και θα βγεις κερδισμένος. Αυτό γιατί το κάνω. Ό,τι προσφέρεις το παίρνω. Όχι όμως και τις πολύτιμες πληροφορίες που μπορώ να σου δώσω. Τι κατά πρόταση θες να μου κάνεις? Άσε με να μπω στο αυτοκίνητο να τελειώνουμε. Όχι, θέλω πρώτα να σιγουρευτώ ότι ο Όμηρ είναι καλά. Και πώς θα γίνει αυτό? Θα μπω μέσα στην τράπεζα, άοπλος. Ξέχνα το. Άκουσα με, δεν τελείωσα. Θα αφήσει τη Βαρνέζη και την κόρη της και θα πάρει εμένα στη θέση τους. Πας καλά. Και θα κουβαλάω μαζί μου μπάτσο. Γιατί τόσο ηλίθιο με έχεις? Μα επειδή σε έχω για έξυπνο, γι' αυτό το προτείνω. Αν έχεις εμένα μαζί σου το αυτοκίνητο, κάνεις διατράβηξη όπλο εναντίον σου. Άκουσε τι θα κάνουμε. Θα μπούμε μαζί στο αμάξι, θα φτάσουμε κάπου μακριά που θα νιώθεις ασφάλεια, με παρατάς και θα βγεις. Πείτε μου, σας παρακαλώ, τι γίνεται? Έχω μεγάλη αγωνία. Μην ανησυχείτε. Σε λίγα λεπτά η κυρία Βαρνέζη και η κόρη της θα είναι ελεύθερες. Πώς θα γίνει αυτό? Έπεισα το ληστή να πάω εγώ στη θέση τους. Αυτό που πάτε να κάνετε είναι πολύ επικίνδυνο. Όχι όσο νομίζετε. Έχω μεγάλη πείρα σε τέτοιες καταστάσεις. Το σημαντικό είναι να βγουν έξω οι όμηροι. Έλα ρε. Ήρθες. Με συγχωρείτε, βάλτε αυτό. Σε περίπτωση που σε πάρει μαζί του, πες μας τι θες να κάνουμε. Θα προσευχηθούμε. Θέλεις να μάθεις τι ρόλο βαράει ο Αλεξίου, έτσι δεν είναι? Εσύ που το ξέρεις. Δεν έχει σημασία αυτό. Σημασία έχει ότι ο τύπος είναι πάρα πολύ μεγάλο λαμόγιο. Αυτός με είχε στείλει τότε στο κουμεντάκο. Στις κομπίνες είναι άσος. Κάνει μάλιστα και πολλές βρωμοδουλειές με ένα πολύ καλό σου φίλο. Το Λευτεράκι. Το Ρίγα. Έπεσε τρελό λάδωμα για να πάρει ο βλάχος στο εμπορικό. Ο Θησέας τα έχει πάρει πάρα πολύ χοντρά. Πολλά ξέρεις εσύ. Είσαι κολλητάρι με τον Αλεξίου. Μπα. Η φιλία με ένα τέτοιο κάθραμα γίνεται πολύ επικίνδυνο σπόρο. Απλά στο λέω για να προσέχεις. Δεν ξέρω τι παρτίδες έχεις μαζί του, αλλά ο τύπος είναι αδίστακτος. Και πανέξυπνος. Να σου πω, μέχρι τώρα δεν ήξερα αν έπρεπε να συνεργαστώ μαζί του, αλλά μετά τις πολύτιμες πληροφορίες σου σίγουρα το κάνω. Είναι άνθρωπος μου, έναν τέτοιο έψαχνα. Οπότε, ετοιμάσου για reunion με το φιλαράκι σου. Όχι, δεν νομίζω. Δεν δίνω τσάμπα τις πληροφορίες μου. Θα το σκεφτόσουν πριν. Τώρα τελείωσε. Δεν γίνονται έτσι τα deal, μωρό μου. Για τόσο ηλίθια με περνάς. Το φιλετάκι. Στο έχω κρατήσει για το τέλος. Κατέβα τα χέρια τώρα. Εντάξει, φίλε, ήρεμα, ήρεμα. Είστε καλά? Ναι. Οκ, μπορείτε να φύγετε. Και τώρα οι δυο μας. Σου έχεις και εμένα εδώ πέρα. Και είσαι εδώ. Πρέπει όμως να τα αφήσουμε όλα στην άκρη και να προχωρήσουμε. Και ο Γιώργος έχασε τη δουλειά του. Αν μπορούσα να κάνω κάτι για αυτόν, θα το έκανα. Πίστεψε με. Αλλά δεν μπορείς. Δεν περίμενα ποτέ ότι θα έρθει η σειρά μου να πω κάτι τέτοιο. Με απογοήτευσες. Ελπίζουμε η ομιλία για τη Βάλια Βαρνέζη και την κόρη της να έχει αίσιο τέλος. Δυστυχώς όμως μια είδηση της τελευταίας στιγμής μιλάει για πυροβολισμό που ακούστηκε πριν από λίγο από το εσωτερικό της τράπεζας. Ακόμα δεν έχει γίνει γνωστό αν κάποια από τις δύο γυναίκες τραυματίστηκε. Για να ενημερώνεστε για τις εξελίξεις, μείνετε συντονισμένοι εδώ. Ναι. Τι έγινε, γιατί ακούστηκε πυροβολισμός? Για να σου δείξω ότι δεν αστειεύομαι. Οκ. Στον αέρα βάρεσα. Αλλά η επόμενη θα πάει καρφί στο κεφάλι της θεατρίνας. Δεν είσαι εντάξει τώρα. Έχω κάνει τόσο αγώνα για σένα. Με το ζόρι τους κρατάω τόση ώρα τις ειδικές δυνάμεις να μπουκάρουν μέσα και σε γαζώσουν. Δεν μπορώ να τα κάνω όλα μόνος μου. Πρέπει να συνεργαστείς κι εσύ. Δεν φταίω εγώ. Μου γύρισε το μάτι. Η θεατρίνα με έφερε στα ωριά μου. Κοίτα να ηρεμήσεις. Φέρτε μου το αμάξι να φύγω. Αυτό θέλω μόνο. Μη μ' αφήνετε άλλο εδώ μέσα. Λίγο ακόμα και θα κάνω κακό. Το ξέρεις. Γιατί? Επειδή μια γυναίκα σε τσίτωσε? Έλα τώρα, αξίζει τον κόπο.
Έχουν το χάρισμα να γίνονται ανυπόφορες, το ξέρουμε. Καλό έχει και να καταστρέψει τη ζωή σου, δεν έχω δίκιο. Την κατέστρεψα ήδη. Πάει. Όλα τελείωσαν. Όχι, όχι, μην το λες αυτό. Τίποτα δεν έχει τελειώσει. Σε δύο. Ελπίζω μόνο να πρόλαβα και να μην έχει πάει ήδη σε άλλη σχολή. Και σε άλλο πλανήτη να ήμουνα, για το μάθημά σου θα ερχόμουν. Άρα τα λέμε αύριο. Τα λέμε αύριο. Ευχαριστώ. Έχω καλά νέα. Πού είναι ο Γιώργος? Ψάχνει για δουλειά. Τι? Το σούταρε η διευθύντρια. Ήταν μέσα στην τράπεζα όταν μπήκε ένας οπλισμένος επίδοξος ληστής. Οι δύο γυναίκες κρατούνται εδώ και ώρα. Τι έπαθες, Χριστό? Με ρωτάς. Δεν βλέπεις τι συμβαίνει? Βλέπω, δεν είμαι τυφλή. Γιατί έχασες το χρώμα σου, τον καταλαβαίνω. Ανησυχώ, Κλέρι. Δεν θέλω να πάθουμε κακό δύο αθώοι άνθρωποι. Κανείς δεν θέλει. Άσε που το αποκλείω. Σιγά με να αφήσει η αστυνομία ολόκληρη Βάλια Βαρνέζη εκτεθειμένη. Όλο και κάποιο σχέδιο θα έχουν για να τη βγάλουν από εκεί μέσα. Ποια να βγάλουν και από πού? Τη Βαρνέζη και την κόρη τη. Ένας τύπος μπήκε να ληστέψει, τις πέτυχε μέσα και τις κρατάει ο Μύρος. Έχει όπλο. Λογικά. Ανάψε τη την να γλιτώσουμε. Είσαι σοβαρός? Τι είναι αυτά που λες? Άλλο να μην χωνεύεις τη Βαρνέζη και άλλο να έφυγες να πάθει κάτι κακό. Δεν τρέπεσαι καθόλου. Άι, κάνε μαστιχάρι. Το Βαρνεζέικο έφαγε τη μισή Σύρο. Μαζί και τον πατέρα μου. Τον παππού σου δηλαδή. Να πάει στα τσακίδια και αυτή και η κόρη τη και όλο τη το σόι. Βαρέθηκα. Τόσα χρόνια κολλημένο σε αυτή την ιστορία. Άκου να σου πω. Αυτή η ιστορία είναι η ιστορία τη οικογένειά μα. Να τη θυμάσαι καλά. Είναι. Και αντί να την πληρώσει αυτό, έχασε το παιδί τη δουλειά του. Λέει αλήθεια. Απέλησαν τον Γιώργο. Ο τύπος από εδώ φρόντισε να του δώσει ένα μάθημα. Και αν δεν καθίσεις ήσυχα, η επόμενη θα είσαι εσύ. Τι έγινε, άρχισες πάλι τις απειλές σου? Μην δοκιμάζεις τα όρια μου. Σε κάλυψα ήδη μία φορά, δεν σε παίρνει. Άλλαξε ύφος και φύγε αμέσως. Θέλω να μιλήσω με τη Λία. Πρέπει να μπει μια τελεία σε αυτή την ιστορία. Και αν δεν καταφέρεις, πες μου να αναλάβω δράση. Έχω μια μέθοδο πιο αποτελεσματική. Βγες έξω τώρα. Αυτό είναι όλο. Ξέρεις την αλήθεια και δεν κάνεις τίποτα. Πώς ανέχεσαι μια τέτοια συμπεριφορά? Μου είπε να μην δώσω συνέχεια στο θέμα. Αν το κάνω, θα χάσω τη θέση μου. Και εσύ δεν θα είσαι εδώ. Η διευθύντρια δεν μπορεί να δεχτεί τίποτα αρνητικό για τον Μιχάλη. Του έχει μεγάλη αδυναμία. Σημασία όμως έχει ότι τα ξέρω όλα. Δεν είσαι πια μόνη σου, έχεις και εμένα εδώ πέρα. Και είσαι εδώ. Πρέπει όμως να τα αφήσουμε όλα στην άκρη και να προχωρήσουμε. Και ο Γιώργος έχασε τη δουλειά του. Αν μπορούσα να κάνω κάτι γι' αυτόν, θα το έκανα. Πίστεψε με. Αλλά δεν μπορείς. Δεν περίμενα ποτέ ότι θα έρθει η σειρά μου να πω κάτι τέτοιο. Με απογοήτευσες. Ελπίζουμε η ομιλία για τη Βάλια Βαρνέζη και την κόρη της να έχει αίσιο τέλος. Δυστυχώς όμως μια είδηση της τελευταίας στιγμής μιλάει για πυροβολισμό που ακούστηκε πριν από λίγο από το εσωτερικό της τράπεζας. Ακόμα δεν έχει γίνει γνωστό αν κάποια από τις δύο γυναίκες τραυματίστηκε. Για να ενημερώνεστε για τις εξελίξεις, μείνετε συντονισμένοι εδώ. Φέρατε το αυτοκίνητο. Σε λίγη ώρα θα το έχεις. Γιατί κράτησες δύο? Δεν μου πήγαινε να χωρίσω μάνα και κορή. Είναι καλά, μην ανησυχείς. Τις προσέχω. Αν όμως βρω κανένα μπλόκο στο δρόμο. Όχι, όχι, αυτό βγάλω το από το μυαλό σου. Δεν πρόκειται να γίνει. Δώσε μου την κόρη της Βαρνέζη. Είναι καλά, σου είπα. Δεν με πιστεύεις? Μόνο να βεβαιωθώ, δεν είναι και τόσο φοβερό αυτό που συζητάω. Μικρή, θέλω να σου μιλήσουν. Έλα. Ναι. Έλα, Μυρτώ. Ο Χριστίδης είμαι, είσαι καλά? Εσύ. Ωραία. Μίλησε μου, σε παρακαλώ. Καλά είμαι, μην ανησυχείς. Μη φοβάσαι. Σε λίγη ώρα θα έχουν τελειώσει όλα. Εγώ είμαι εδώ. Τότε δεν φοβάμαι. Μυρτώ. Τι θα κάνουμε, θα τον αφήσουμε να μπει στο αυτοκίνητο? Με δύο ομήρους, ούτε για αστείο. Έχεις κάποιο σχέδιο? Πάντα. Αυτή ήταν η αρχή του τέλους μου. Παράτησα το θέατρο, τα πάντα. Κλειστικά στον εαυτό μου και το ρίξα στο ποτό. Εγώ σάπιζα και η Βάλια με σουρανούσε. Με τις πλάτες του Βαρνέζη όμως. Σε εκμεταλλεύτηκε όσο δεν πάει άλλο και έτσι κατάφερε να γίνει μεγάλη ντίβα. Αυτό που με πονάει περισσότερο, ξέρεις ποιο είναι? Ότι δεν τον αγάπησε. Το χρησιμοποίησε μέχρι να πετύχει το στόχο της. Όταν πέθανε ο Μενέλαος, άνοιξα την τηλεόραση και το πρώτο πλάνο που είδα ήταν το πρόσωπό της. Το έπαιζε θλιμμένη, συντετριμένη. Δεν ξέρεις τι ευχήθηκα? Μακάρι να βρεθεί ένας άνθρωπος στο δρόμο της που να την κάνει να αισθανθεί τον ίδιο πόνο που αισθάνθηκα κι εγώ εξαιτίας της. Και τίποτα άλλο για αυτήν. Μακάρι στην επόμενη υπόθεση να τα δούμε πιο τυχεροί. Γεια. Τι έγινε, τι μούτρα είναι αυτά? Πέσαν τα καράβια σου έξω?
Σε αυτό εδώ το γραφείο δεν κάνουμε πια αστιάκια με τη λέξη καράβια. Έλα, κάτσε. Έχασα τον Τίνο. Μόλις προφυλάξαν τη Ρέα. Δεν θα την έλεγες και ιδανική ημέρα. Δεν είπε τελικά την αλήθεια. Όχι. Προτίμησε τη φυλακή από την ελευθερία. Τέτοια πλέμπα κυκλοφορεί στον υπόκοσμο. Σε κάνει να ξεχάσεις μέχρι και το όνομά σου. Όπως και να έχει, θέλω να σε ευχαριστήσω που βοήθησες στην υπόθεση. Και ποιος ξέρει, αν είχαμε λίγο περισσότερο χρόνο, μπορεί κάτι να καταφέρναμε, έτσι. Άρα πιστεύεις ότι θα είμαι χρήσιμη στο σώμα? Τι πράγμα, δεν το πιες αυτό? Γιατί αν πιστεύεις στις ικανότητές μου, θα χρειαστώ την υπογραφή σου. Πρόσληψη για τη θέση της ψυχιάτρου στην ασφάλεια. Τα κατάφερα. Αυτό θέλω να κάνω στη ζωή μου. Είμαι καλή στη δουλειά μου, μη μου τα αρνηθείς. Με έγραψες και κινήθηκες πίσω από την πλάτη μου. Τώρα, όσο και να χτυπιέσαι κάτω, δεν πρόκειται να το υπογράψω ποτέ. Και αντί να την πληρώσει αυτό, έχασε το παιδί τη δουλειά του. Λέει αλήθεια. Απέλυσαν τον Γιώργο. Ο τύπος από εδώ φρόντισε να του δώσει ένα μάθημα. Και αν δεν καθίσεις ήσυχα, η επόμενη θα είσαι εσύ. Τι έγινε, άρχισες πάλι τις απειλές σου? Μην δοκιμάζεις τα ωριά μου. Σε κάλυψα ήδη μία φορά, δεν σε παίρνει. Άλλαξε ύφος και φύγε αμέσως. Θέλω να μιλήσω με τη Λία. Πρέπει να μπει μια τελεία σε αυτή την ιστορία. Και αν δεν καταφέρεις, πες μου να αναλάβω δράση. Έχω μια μέθοδο πιο αποτελεσματική. Βγες έξω τώρα. Αυτό είναι όλο. Ξέρεις την αλήθεια και δεν κάνεις τίποτα. Πώς ανέχεσαι μια τέτοια συμπεριφορά? Μου είπε να μην δώσω συνέχεια στο θέμα. Αν το κάνω, θα χάσω τη θέση μου. Και εσύ δεν θα είσαι εδώ. Η διευθύντρια δεν μπορεί να δεχτεί τίποτα αρνητικό για τον Μιχάλη. Του έχει μεγάλη αδυναμία. Σημασία όμως έχει ότι τα ξέρω όλα. Δεν είσαι πια μόνη σου, έχεις και εμένα εδώ πέρα. Και είσαι εδώ. Πρέπει όμως να τα αφήσουμε όλα στην άκρη και να προχωρήσουμε. Και ο Γιώργος έχασε τη δουλειά του. Αν μπορούσα να κάνω κάτι γι' αυτόν, θα το έκανα. Πίστεψε με. Αλλά δεν μπορείς. Δεν περίμενα ποτέ ότι θα έρθει η σειρά μου να πω κάτι τέτοιο. Με απογοήτευσες. Ελπίζουμε η ομιλία για τη Βάλια Βαρνέζη και την κόρη της να έχει αίσιο τέλος. Δυστυχώς όμως μια είδηση της τελευταίας στιγμής μιλάει για πυροβολισμό που ακούστηκε πριν από λίγο από το εσωτερικό της τράπεζας. Ακόμα δεν έχει γίνει γνωστό αν κάποια από τις δύο γυναίκες τραυματίστηκε. Για να ενημερώνεστε για τις εξελίξεις, μείνετε συντονισμένοι εδώ. Ναι, φεύγει, εμείς θα μπούμε από εδώ. Από εδώ, κατάλαβες? Εντάξει. Να περάσω. Είναι η οικογένειά μου, για όνομα του Θεού. Αφήστε με, σας λέω, σας παρακαλώ. Γιώργο, άστη, Γιώργο. Πείτε μου, σας παρακαλώ. Κοντεύω να τρελαθώ, τι γίνεται? Καταρχήν, ποια είσαι, κοπέλα μου? Είμαι συνεργάτης της Βάλιας. Ωραία. Αδερφή της, οικογένειά της. Εντάξει. Σας παρακαλώ. Πείτε μου, είναι καλά. Είμαι αυτό. Μίλησατε μαζί της. Άκουσέ με. Όλα είναι υπό έλεγχο, εντάξει? Τι σημαίνει αυτό? Σας παρακαλώ, αφήστε μας να κάνουμε τη δουλειά μας. Θα σας ενημερώσουμε όταν έρθει η ώρα. Ελάτε μαζί μου. Ελάτε μαζί μου, σας παρακαλώ. Μην ανησυχείτε. Τι νομίζεις? Ότι παίζεις σε ταινία? Ότι αυτό εδώ είναι ψεύτικο? Δεν νομίζω τίποτα. Εγώ θα έρθω μαζί σου και η κόρη μου θα μείνει εδώ. Εγώ αποφασίσω εδώ μέσα. Τρέμεις ολόκληρος, κοίταξε πως είσαι. Δεν μπορείς να σταθείς στα πόδια σου. Δεν σε συμφέρει να κουβαλάς τόσους πολλούς μαζί σου. Εγώ σου φτάνω να πετύχεις αυτό που θέλεις. Άλλη μια λέξη να πεις και... Δεν μπορείς να σκεφτείς λογικά τώρα, άκουσέ με. Θα στην ανάψω! Σε παρακαλώ, μη. Δεν το κάνεις, σε παρακαλώ. Άλλο ληστεία και άλλο φόνος. Από αύριο η Λία επιστρέφει στο μάθημα. Τα μάτια μου θα είναι καρφωμένα πάνω σου. Πρόσεξε καλά τις κινήσεις σου. Συνεννοηθήκαμε? Λέγε τι θες να κάνω. Πρώτον, να χειρίζεσαι το θέμα πιο λεπτά, πιο διακριτικά. Ξέρεις τι σημαίνουν αυτές οι λέξεις? Κομμένες οι ηρωνίες. Πάμε παρακάτω. Δεύτερον, θέλω να μου πεις τα πάντα για αυτή τη βεντέτα. Κάτι μου λέει πως αυτές οι πληροφορίες θα μου φανούν πάρα πολύ χρήσιμες. Όταν γνώρισα τον Μενέλαο, ήμουν στο απόγειο της καριέρας μου. Τον ερωτεύτηκα τρελά από το πρώτο λεπτό. Στο πρόσωπό του βρήκα ότι ψάχνει μια γυναίκα για να βρει έναν άντρα. Ήταν δραστήριος, έξυπνος, τρυφερός, είχε χιούμορ. Μαζί του ένιωθα ασφάλεια. Εκείνος αγαπούσε? Έτσι έδειχνε.
Σχεδιάζαμε να παντρευτούμε. Εκείνη την περίοδο ανέβαζα μια πολύ μεγάλη παραγωγή με πολλούς ηθοποιούς. Ανάμεσά τους ήταν και η Βάλια. Όμορφη, είχε ταλέντο, ξεχώριζε. Πώς τα πηγαίνατε? Τη συμπαθούσα πάρα πολύ. Έλεγα όποιος πειράξει τη Βάλια θα έχει να κάνει μαζί μου. Δεν ήξερα πόσο σκάρτη ήταν. Τι έκανε? Δεν είναι δύσκολο να φανταστείς. Επιστράτευσε όλα της τα προσόντα, έβαλε στο μάτι το Μενέλαο μέχρι που κατάφερε να τον ξελογιάσει. Δεν θα ξεχάσω την ημέρα που ήρθε και μου ζήτησε να χωρίσουμε. Είμαι ερωτευμένος με τη Βάλια, μου είπε. Φέρατε το αυτοκίνητο. Σε λίγη ώρα θα το έχεις. Γιατί κράτησες 2? Δεν μου πήγαινε να χωρίσω μάνα και κορή. Είναι καλά, μην ανησυχείς. Τις προσέχω. Αν όμως βρω κανένα μπλόκο στο δρόμο. Όχι, όχι, αυτό βγάλω το από το μυαλό σου. Δεν πρόκειται να γίνει. Δώσε μου την κόρη της Βαρνέζη. Είναι καλά, σου είπα. Δεν με πιστεύει. Τουλάχιστον προσφέρεις θέαμα. Τι. Μαγειρική, άστα. Μόνο μελέτα ξέρω να φτιάχνω. Αν ήξερα ότι με προορίζει για δούλα, θα εκπαιδευόμουν καλύτερα. Δεν σε φοβάμαι εσένα. Θα μάθεις, είσαι ξύπνια. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Σ' αρέσει να με βλέπεις αυτό το χάλι? Μη μου το παίζει με αθλημένη. Αποφάσισα να σου δώσω ένα μάθημα. Μέχρι να το εμπεδώσεις, δεν πρόκειται να σταματήσω. Δεν έχω ανάγκη το δικό σου μάθημα και από μόνη μου ξέρω πόσο σκληρή είναι αυτή η ζωή. Σταμάτα πια να παίζει με τα νεύρα μου, δεν βαρέθηκες. Εκμεταλλεύσου τα προσόντα μου και θα βγεις κερδισμένος. Αυτό γιατί το κάνω. Ό,τι προσφέρεις το παίρνω. Όχι όμως και τις πολύτιμες πληροφορίες που μπορώ να σου δώσω. Τι κατά πρόταση θες να μου κάνεις? Άσε με να μπω στο αυτοκίνητο να τελειώνουμε. Όχι, θέλω πρώτα να σιγουρευτώ ότι ο Όμηρ είναι καλά. Και πώς θα γίνει αυτό? Θα μπω μέσα στην τράπεζα. Άοπλος. Ξέχνα το. Άκουσε με, δεν τελείωσα. Θα αφήσει τη Βαρνέζη και την κόρη της και θα πάρει σε μένα στη θέση τους. Πας καλά. Και θα κουβαλάω μαζί μου μπάτσο. Γιατί τόσο ηλίθιο με έχεις? Μα επειδή σε έχω για έξυπνο, γι' αυτό το προτείνω. Αν έχεις εμένα μαζί σου το αυτοκίνητο, κάνεις διατράβηξη όπλο εναντίον σου. Άκουσε τι θα κάνουμε. Θα μπούμε μαζί στο αμάξι, θα φτάσουμε κάπου μακριά που θα νιώθεις ασφάλεια, με παρατάς και θα βγεις. Πείτε μου, σας παρακαλώ, τι γίνεται? Έχω μεγάλη αγωνία. Μην ανησυχείτε. Σε λίγα λεπτά η κυρία Βαρνέζη και η κόρη της θα είναι ελεύθερες. Πώς θα γίνει αυτό? Έπεισα το ληστή να πάω εγώ στη θέση τους. Παρακαλώ, αφήστε μας να κάνουμε τη δουλειά μας. Θα σας ενημερώσουμε όταν έρθει η ώρα. Ελάτε μαζί μου. Ελάτε μαζί μου, σας παρακαλώ. Μην ανησυχείτε. Τι νομίζεις? Ότι παίζεις σε ταινία? Ότι αυτό εδώ είναι ψεύτικο? Δεν νομίζω τίποτα. Εγώ θα έρθω μαζί σου και η κόρη μου θα μείνει εδώ. Εγώ αποφασίσω εδώ μέσα. Τρέμεις ολόκληρος, κοίταξε πως είσαι. Δεν μπορείς να σταθείς στα πόδια σου. Δεν σε συμφέρει να κουβαλάς τόσους πολλούς μαζί σου. Εγώ σου φτάνω να πετύχεις αυτό που θέλεις. Άλλη μια λέξη να πεις και... Δεν μπορείς να σκεφτείς λογικά τώρα, άκουσέ με. Θα στην ανάψω! Σε παρακαλώ, μη. Δεν το κάνεις, σε παρακαλώ. Άλλο ληστεία και άλλο φόνος. Από αύριο, Ηλία, επιστρέφει στο μάθημα. Τα μάτια μου θα είναι καρφωμένα πάνω σου. Πρόσεξε καλά τις κινήσεις σου. Συνεννοηθήκαμε? Ηλία, θες κάτι? Ναι. Να πω 2 λόγια σε αυτό το πράγμα που έχεις δίπλα σου. Πόσο χαμηλά μπορείς να πέσει, μου λες? Δεν κατάλαβα. Τρέχεις σαν κομμενίτσα πίσω από τη θεία σου και ζητάς να σε καλύψει για πάρτι σου. Τόσο ξεφτύλας πια. Πρόσεχε πώς μου μιλάς. Ένα πράγμα θα σου πω. Αν δεν πάρει ο Γιώργος τη δουλειά του πίσω, θα μάθει όλη η σχολή τι μου έκανες. Ηλία, σε παρακαλώ, ηρέμησε. Εσύ τα ήξερες όλα σου, τα από ο Γιώργος, έτσι δεν είναι? Και αντί να την πληρώσει αυτός, έχασε το παιδί τη δουλειά του. Δεν πώς έφτασα μέχρι εδώ. Και ούτε θέλω να μάθω τη μελόιστοριούλα σου. Βέβαια, εσύ είσαι πλούσια. Χαίστηκες για τις ζωές των Η άλλων. πλούσια όμως θα σε βοηθήσει να βγεις από το μέσα. Λοιπόν, για να τελειώνουμε. Η κόρη μου θα μείνει εδώ. Όχι, σταμάτα. Τι είπες? Κανταήλι, και όχι σε μένα, δεν σε φοβάμαι. Θα έπρεπε. Άκουσε με τώρα, άκουσε με. Αν η κατάσταση κάποια στιγμή αρχίσει να ξεφεύγει, εμείς θα μπούμε από εδώ. Από εδώ, κατάλαβες? Εντάξει. Να περάσω. Είναι η οικογένειά μου, για όνομα του Θεού. Αφήστε με, σας λέω, σας παρακαλώ. Γιώργο, άστη, Γιώργο. Πείτε μου, σας παρακαλώ. Κοντεύω να τρελαθώ, τι γίνεται? Καταρχήν, ποια είσαι, κοπέλα μου? Είμαι συνεργάτης της Βάλιας. Ωραία. Αδερφή της, οικογένειά της. Εντάξει. Σας παρακαλώ. Πείτε μου, είναι καλά? Είμαι αυτό. Μίλησατε μαζί της? Άκουσε με. Όλα είναι υπό έλεγχο, εντάξει? Τι σημαίνει αυτό? Σας παρακαλώ, αφήστε μας να κάνουμε τη δουλειά μας. Θα σας ενημερώσουμε όταν έρθει η ώρα. Ελάτε μαζί μου. Ελάτε μαζί μου, σας παρακαλώ. Μην ανησυχείτε. Τι νομίζεις? Ότι παίζεις σε ταινία? Ότι αυτό εδώ είναι ψεύτικο? Δεν νομίζω τίποτα. Εγώ θα έρθω μαζί σου και η κόρη μου θα μείνει εδώ. Εγώ αποφασίσω εδώ μέσα. Τρέμεις ολόκληρος, κοίταξε πως είσαι. Δεν μπορείς να σταθείς στα πόδια σου. Δεν σε συμφέρει να κουβαλάς τόσους πολλούς μαζί σου. Εγώ σου φτάνω να πετύχεις αυτό που θέλεις.
Άλλη μια λέξη να πεις και... Δεν μπορείς να σκεφτείς λογικά τώρα, άκουσέ με. Θα στην ανάψω. Σε παρακαλώ, μη. Δεν το κάνεις, σε παρακαλώ. Άλλο ληστεία και άλλο φόνος.